Θα πατήσει ένα φρένο ο Άρης να το δει. Θα σε τραβήξει φρένο. Λοιπόν, τι πετάω. Εδώ, περπατάω. Αλλάζω, περπατάω. Περπατάω, ελεύθερο. Για το περπατάω. Δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει τίποτα. Για το περπατάω. Περισσότεροι πάνε αυτό το δίνω που σου πάνε μια Κύριε Παύλο, δείχτε και το άλλο με τα πόδια ενωμένα, πώς γυρίζει, αυτό θέλει άνομα. Κοιτάξτε, παιδιά, κοιτάξτε. Πώς γυρίζει. Αυτό θέλει τα πόδια ανοιχτά. Πέτρες! Είναι 20 πόντους από το πράγμα. Το χρόνο του πάρει. Κάτσε να πάμε εδώ. Φρένο, τράβα φρένο. Πώς θα γίνει. Τον βγαίνει εκεί και φεύγει. Μπορείς να φτώσεις τη διαβάνω. Είναι το είναι. Άστος, δεν μου είναι. Αεροδρομίας μαλάς σε φύγιο. Μπορώ να καταρριχτώ. Έτσι, δεξιά κοιτάς λιγάκι. Έχεις τα πόδια, σε πάει πίσω, τάχισε τα πόδια, δεν σε πάει πίσω. Ένα τώρα που είναι εδώ, ένα που είναι εδώ. Πάμε, σαν την κατσαρίδα, δεν περπατάς, Στοπ, πέτρα! Μπράβο, πολύ ωραίο. Μπράβο, πήγε, μπράβο, πολύ ωραίο. Καταδρομέας ηλεκτροτρινής, Σταυρό προς Πέτρος. Επιτρέπει να κάνω καταρρίχηση. Ωραίο. Έτσι. Σιγά έξω. Μπράβο. Κατεβαίνει ο Πέτρος. Ορθή γωνία, κάτω. Πιο κάτω, ο πισινός πιο κάτω. Εκεί, μπράβο Πέτρο, αυτό. Όλο το πέλμα. Πέτρες! Μπράβο Πέτρο, πολύ ωραία. Να του κάνει και ένα φρένο. Τον είδες ο Πέτρος. Και μπορεί να σε κατεβάσει και σιγά σιγά. Μπράβο Πέτρο. Κάτσε το πιέτο. Δεν πειράζει, πάμε τώρα. Σκίστηνε. Έφτασε. Στρατιώτης παίζει κούτσα, ρώξει το όπορο. Επιτρέπετε να κάνω καταρρίξη. Έτσι. Μπράβο, ωραία. Θα το βάλουμε το βίντεο στην τηλεόραση, θα ειδήσει γυναίκες μάτσο. Ουρά!
εδώ, ένα παιδί. Έχουμε τελειώσει για δέσιμο. Σπύρο, πέτρες. Πέτρες. Μπράβο, Θοδωρή. Πολύ ωραίο. Το κεφάλι τόσο εδώ. Μην το σκύβει και θα φάει στο μέτρο. Όχι το κεφάλι. Πιάνεις πάλι, το εξής περνάει, συνεχίσεις μόνος σου. Τώρα να πάμε. Και το πρώτο παιδί δεν το πας. Γιώργης Μαντάς γέρος! Να κατέβω! Όχι, τι βάζει μου κάνεις τώρα. Σμηνίτης Μαντάς Γιώργος, να κατέβω! Κύριε εκπαιδευτά! Πήγε. Θα κράτη τα πάντα σου μπροστά, όχι η γωνία, έτσι μπροστά. Κάνε με μικρά βηματάκια. Το χέρι πάει πίσω στο φανάρι. Έλα, μπράβο, εκεί. Πάρε και ανάγκη τα μαλλιά μπροστά σου. Μπράβο, ωραία. Πολύ καλά. Μπράβο και Γιώργο, έτσι. Πάρα πολύ καλά, μπράβο. Στοπ, πέτρες. Πέτρα! Όλα εκεί. Μπράβο, Εκεί μένεις. Μέχρι να ακούσει το επόμενο. Κοίτα, το κεφάλι όχι έτσι, το βέρκο εκτεθειμένο. Το κεφάλι θα είναι ίσια. Στοπ πάλι. Όχι έτσι, γιατί πέφτει πέτει στο πάνω. Βλέπεις ότι είναι εκτεθειμένο στο Δώστε βέρκο. χέρες όλα. Το βλέπετε. Ωραία, μια χαρά. Ωραία. Πάμε. Γεια σε πάντα. Πάμε το αριστερό χέρι τώρα. Βάλτε χέρες από πίσω. Και τώρα πάμε. Ωραία. Ωραία. Μπράβο και Γιώργο. Να βλέπετε οι μικροί μαθαίνουν.